Ποτέ ως εδώ. Επειδή το πέταλο που έχω εγώ είναι μικρότερο από το πόδι. Όχι. Το πέταλο φέρνουμε στο πόδι, όχι το πόδι στο πέταλο. Έτσι. Πόσες φορές έχουν τσακωθεί. Λοιπόν, πάντα οι στέρνες να καλύπτονται από το πέταλο. Δηλαδή, και μισό εκατοστό παραέξω, επειδή όπως είπαμε, το πόδι, ένα πολύ γραφικό παράδειγμα του που δουλεύει ο πλή είναι αυτό εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Το πόδι δουλεύει έτσι. Κάθε φορά που πατάει, η στέρνα και τα πίσω μέρος, τα πλαϊνά, διαστέλλονται. Γι' αυτό και πάντα πρέπει να βάζουμε 3 καρφιά. Αυτό θα χρειάζεται το τέταρτο. Δεν βάζουμε 4, γιατί πολύ απλά το τέταρτο παραβαίνει σε αυτή τη διαστολή. Αφήνουμε λοιπόν πίσω ένα μικρό κενό στις στέρνες. Πρέπει να είναι πάντα καλυμμένες, γιατί ακριβώς με αυτές προσγειώνεται, για να υπερκαλύπτει και αυτή τη διαστολή. Άλλο ένα σημαντικό είναι ότι πάντα πεταλώνουμε με προοπτική 2 μηνών. Με προοπτική 2 μηνών. Πολύ λες. Λέω ένα μέσο όρο για μας που περισσότερο έχουμε να κάνουμε με... Και αυτός που πεταλώνει με... 45 μέρες πρέπει να το ξαναβλέπει. Άλλο, αν είναι αθλητικό είναι εντελώς διαφορετική κανόνες εκεί. Τις ελεύθερες υπηρεσίες πρόσωπο το αθλητικό είναι πάνω σε άμμο. Κύριε μου, αν πεταλώνετε εσείς κάθε 4 μήνες, εγώ θα σας κάνω... Εγώ δεν πεταλώνω, εγώ είμαι και πάρκο. Τα συζητήσαμε πρωτήτερα. Εμένα με πήρε κάποιος τις προάλλες και μου λέει, Νικόλα, μου λέει στους 3,5 μήνες, έτσι, κουνιέται το πέταλο. Λέω, πλάκα μου κάνεις, λέω, είναι θαύμα που είναι ακόμα πάνω, λέω, άνθρωπέ μου. Δηλαδή, είχε απορία γιατί κουνιέται το πέταλο. Τέλος πάντων, ναι. Κοίτα, οι Βούλγαροι πόσες πρόκες βάζουνε? 4. 6. Συνήθως. Βάζουν και... Πού έχεις τρυπήσει το πέταλο? 8 τρυπήσεις, δεν έχει. Α, λες συνολικά, εγώ νομίζω λες από μια μεριά... Συγγνώμη, για την πλευρά μου. Λοιπόν, να σας υποψιάσω επίσης για τους κακούς, εντός εισαγωγικών, ανθρώπους οι οποίοι λέγονται πεταλωτές και οι οποίοι αν κάνουν σωστά τη δουλειά τους δεν το κάνουν αυτό. Λοιπόν, αν είναι σαν και εμένα, εγώ εγγυώμαι τη δουλειά μου, έτσι. Κανένας από εσάς περισσότερο δεν είσαι στο πελατολόγιο μου κάνει, γιατί πολύ πιθανό δεν πρόκειται να έρθω καν στη Θεσσαλονίκη για να πεταλώσω ή οτιδήποτε, αργότερα ίσως. Τότε θα τα πούμε. Αλλά εγώ την εγγυώμαι τη δουλειά μου. Όπα, αγόρι μου. Όπα. Την εγγυώμαι τη δουλειά μου για 6 εβδομάδες. Που σημαίνει τι, αν φύγει κάποιο πέταλο, θα έρθω να σου το βάλω δωρεάν. Έτσι. Αν τώρα εγώ το λέω αυτό για τα μπόνους μου να φαίνεται, αλλά δεν θέλω να φύγει το πέταλο, θα σας το βάλω όσο πιο στενό γίνεται. Ακριβώς. Να απορρίψω την πιθανότητα να πατήσει πίσω και να το ξεκολλήσει. Να μην έχω προοπτική να πατήσει δίπλα και να το ξεκολλήσει. Θα βάλω 4 καρφιά και θα το αφήσω. Θα είναι πετάλωμα ημέρας. Δεν θα είναι πετάλωμα 2 μηνών. Στους 2 μήνες το νύχι θα έχει υπερκαλύψει το πέταλο και θα καταλήξετε σε ένα ερείπιο. Έτσι. Λοιπόν, για να συνοψίζω, επειδή τα λέω και γρήγορα. Πρώτον και κύριον, το σημαντικότερο ίσως. Οι στέρνες πάντα πρέπει να υπερκαλύπτονται από το πέταλο. Και λίγο τόσο προεξοχή, έτσι ώστε να υπάρχει και χώρος, έλα αγόρι μου, ώστε να υπάρχει και χώρος για την διαστολή. Πάντα πρέπει να πεταλώνουμε με προοπτική, που σημαίνει τι? 1 χιλιοστό να βλέπουμε, δηλαδή αν αφήσουμε το πόδι, να βλέπουμε λίγο μέταλλο από πάνω, έτσι, τίποτα παραπάνω, έτσι ώστε να μεγαλώσει να έρθει. Έλα αγόρι μου. Τώρα θέλουμε μπροστά. Ρασπάρουμε, αλλά δεν ρασπάρουμε στο πέταλο. Παίρνουμε το πέταλο στο πόδι. Βλέπω πολλές φορές, εδώ πάλι ισχύει ο ίδιος κανόνας. Κοιτάξτε, αυτή η οπλή εδώ μπροστά δεν έχει παραμόρφωση. Αν κοιτάξετε εδώ πέρα, βλέπεις μια παράλληλη γραμμή. Την παράλληλη ευθεία αυτή με την παράλληλη ευθεία εδώ. Αν εγώ τώρα έχω βάλει μικρότερο πέταλο και θέλω να το κρύψω, παίρνω τη ράσπα μου και κάνω αυτό εδώ. Που σημαίνει το πόδι γίνεται μπροστά έτσι. Σταματάει αυτόματα εγώ αυτό λέγεται dipped dubbed foot. Είναι μια αρρώστια φτιαγμένη από τους πεταλωτές αυτή. Αυτόματα τι κάνω? Επειδή σταματάω τη ροή του νυχιού προς τα έτσι, το νύχι θα αρχίσει να μεγαλώνει προς τα κάτω. Και αρχίζουμε και βλέπουμε πόδια λόγων τα οποία γίνονται σαν ντούμπλα προς τα πάνω, αντί για την τέτοια. Έτσι, μόνο και μόνο επειδή ο πεταλωτής βαριέται να φτιάξει το πέταλο του καλά ή
κάνει κρύα πετάλωση, οπότε δεν έχει τα σωστά εργαλεία. Οπότε δεν πρέπει να το τρώει καθόλου από μπροστά. Να μην το λιμάρει καθόλου. Θα το φάει, αλλά θα το φάει παράλληλα. Θα το φάει αν χρειάζεται. Δεν θα το φάει προς τα κάτω. Ένας κανόνας, εντάξει τώρα σας λέω όλα τα μυστικά, δεν πειράζει. Δεν έγινε τίποτα, δεν έγινε τίποτα. Αν βλέπεις, πείτε ότι εδώ είναι η οπλή. Η ράσπα πάντα πρέπει να είναι παράλληλη με την οπλή. Έτσι. Αν θέλω εγώ τώρα να κάνω, σκεφτείτε το σαν ανάποδα. Αυτό που σας είπα, η ράσπα δεν θα είναι παράλληλη, θα είναι υπογωνία. Μόνο και μόνο επειδή τρώω νύχι προς τα κάτω για να έρθει στο πέταλο. Αν εγώ τρώω νύχι από πάνω παράλληλα, τρώγεται παντού. Και δεν δημιουργεί αυτό το φαινόμενο εδώ. Παίρνει απλά το παραπάνω και ένα το από πάνω, έτσι. Λοιπόν, 1 αυτός, 2 οι στέρνες, 3 η χελιδόνα. Less is more, για όποιους γνωρίζουν αγγλικά. Έτσι, φυσικό αντικραδεσμικό σύστημα. Αν δεν είναι άρρωστη, γιατί να την κόψεις? Ναι, θα την καλοσχηματίσεις, και εμένα μου αρέσει ένα ωραίο πόδι σαν κουπίτσα από κάτω που είσαι έτοιμος να πεις το τσάι σου, ας πούμε, έτσι. Αλλά, γιατί να αφαιρέσεις ένα τόσο πολύτιμο θέμα μόνο και μόνο? Έχουν πολλοί κολλήματα. Ιδιοκτήτες. Παιδιά, αναλάβετε και εσείς τις ευθύνες σας. Θέλετε πολλά σε αυτά. Για πολλούς λόγους. Και εμείς οι πεταλωτές που φοβόμαστε να τα πούμε. Γιατί να το κάνεις αυτό? Σου φαίνεται σάπιο? Δεν είναι σάπιο. Πού το βλέπεις? Απλά για να φαίνεται ωραίο. Όχι. Πρακτικότητα καλύτερα από την ομορφιά. Λοιπόν, η χελιδόνα. Less is more. Όσο λιγότερο παίρνεις, τόσο καλύτερα. Σημαντικό ακόμα. Η σόλα ποτέ δεν πρέπει σε ένα πετάλωμα, μιλάμε, έτσι. Γιατί στο barefoot, επειδή φτιάχνει κάλους, αναγκαστικά παίρνει και βάρος. Η σόλα σε ένα πετάλωμα ποτέ δεν πρέπει να κουμπάει πάνω στο πέταλο. Η σόλα είναι αυτό εδώ. Το μέσα. Το μέσα, ακριβώς. Η σόλα είναι αυτό εδώ. Όλο αυτό εδώ πέρα είναι σόλα. Κόβουμε τον τοίχο. Αν θα καθαρίσω το νύχι εδώ πέρα, ένα καθαρισμένο νύχι, θα είναι ακριβώς αυτό εδώ. Το πέταλο πρέπει να στηρίζεται εδώ πάνω, όχι στη σόλα. Γι' αυτό και αν πάρετε ένα πέταλο εμπορίου, θα δείτε ότι στο μέσα μέρος του πετάλου είναι βαθουλωμένο προς τα μέσα. Πολύ απλά, δεν είναι τυχαίο αυτό φτιαγμένο έτσι. Η σόλα δεν είναι δομή η οποία σηκώνει βάρος. Συγγνώμη, τώρα διακόπτω πάλι, αλλά είμαι αυτό. Ξέφυγα από το θέμα σου και κάνω τεροχρονισμένη την ερώτηση. Είπες ότι το πέταλο δεν πρέπει να καλύπτει τη σόλα. Για ποιο λόγο? Γιατί η σόλα δεν είναι για να κουμπάει βάρος. Ναι, η σόλα είναι ένα χιλιοστό πάχος από την ευαίσθητη περιοχή. Δεν είναι για να σηκώνει βάρος. Είναι για να δημιουργεί τη βεντουζίτσα για πρόσχεση. Καταλάβατε? Είναι ρόσακι μόνο. Επίσης, κάποιος που διάβαζα πρόσφατα για τον barefoot, ίσως και ο Ξενοφών, δεν είμαι σίγουρος, έλεγε ότι το χώμα που συσσωρεύεται κάτω από τις οπλές είναι καλό για άλογα που προορίζονται για barefoot. Γιατί πολύ απλά δημιουργεί μια απλή πίεση και προστασία στη σόλα και της